Γεια σας παιδιά, πάνω σκρατσάκες εδώ πέρα. Ακόμα μια μέρα που θα ξύσουμε ξυστά. Τώρα πήραμε πάλι με μονοεύρα, 7 και τυχερά. Για να ξύσουμε να δούμε τώρα τι θα έχουμε. Πυραμίδα, γάτα, κορώνα, διαμάντι, σάκος, καρδούλα και τριφύλι. Και το τελευταίο μας κρατσάκι, 8, 1, 6, 4, 2, 7, 9, 1, 6. Χαμένο είναι και αυτό, για εξίσου το ποσό 10.000, εγώ πιστεύω ότι είναι. Τι. Αυτό ήταν παιδιά το βίντεο. Like, share, subscribe για περισσότερα. Και το ποσό μας είναι 1 ευρώ, όχι 10 ευρώ. 10 ευρώ χαμένα.